Γεια σε όλους, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα σας δείξω 17 τρόπους για να εκφράσετε τον θυμό σας. Ξεκινάμε λοιπόν, αρχίζουμε με το μη μου μιλάς. Για παράδειγμα, μαλώσατε με την αδερφή σας και θέλετε να σας αφήσει στην ησυχία σας. Δεν θέλετε να σας μιλάει και αυτή έρχεται σε εσάς και σας λέει κάτι. Και εσείς, επειδή είστε θυμωμένοι, της λέτε μη μου μιλάς. Ακολουθεί το παράταμε. Για παράδειγμα, είστε με τον φίλο σας και αυτός σας είπε κάτι το οποίο δεν σας άρεσε καθόλου και εξακολουθεί να το λέει πολλές φορές και εσείς έχετε θυμώσει και του λέτε παράταμε. Μετά έχουμε το δεν θέλω να σε ακούω. Για παράδειγμα, είχατε έναν καυγά με τον αδερφό σας και έχετε κλειστεί στο δωμάτιό σας για να μην ακούτε τι λέει. Και αυτός έρχεται στο δωμάτιό σας και αρχίζει να μιλάει και να σας λέει την άποψή του για ένα θέμα με το οποίο δεν συμφωνείτε και εσείς του λέτε δεν θέλω να σε ακούω. Φύγε από το δωμάτιό μου σε παρακαλώ. Ακολουθεί το θα κάνω ό,τι θέλω. Για παράδειγμα, είστε μαθητής ή μαθήτρια και θέλετε να πάτε σε ένα πάρτι το οποίο ξεκινάει μετά τις 12. Αλλά είστε ανήλικος ή ανήλικη και η μητέρα σας δεν σας αφήνει να πάτε. Και εσείς της λέτε θα κάνω ό,τι θέλω. Ακολουθεί το άφησέ με μόνο, μόνη. Για παράδειγμα, είστε φοιτητής και δεν τα πήγατε καλά στις εξετάσεις ή νιώθετε ότι σας αδίκησε ο καθηγητής σας και είστε στεναχωρημένος και θυμωμένος και δεν θέλετε να μιλήσετε σε κανέναν, ούτε να δείτε κανέναν και έτσι όταν έρχεται κάποιος στο δωμάτιό σας λέτε άφησέ με μόνο. Ή αν είστε φοιτήτρια και έχετε το ίδιο πρόβλημα λέτε άφησέ με μόνη. Μετά έχουμε το δεν το πιστεύω. Για παράδειγμα, έχετε έναν φίλο τον οποίο γνωρίζετε εδώ και 20 χρόνια και σας έχει κάνει κάτι που δεν το περιμένατε ποτέ ότι θα σας κάνει. Γι' αυτό είστε τόσο θυμωμένος ή θυμωμένη με αυτόν που λέτε δεν το πιστεύω. Δηλαδή δεν το πιστεύω ότι θα μπορούσε να μου κάνει κάτι τέτοιο. Ακολουθεί το μου έχει σπάσει τα νεύρα. Για παράδειγμα, διαβάζετε και προετοιμάζεστε για ένα διαγώνισμα και ο γείτονάς σας έχει βάλει πολύ δυνατά τη μουσική και δεν μπορείτε να διαβάσετε και να συγκεντρωθείτε. Γι' αυτό λέτε μου έχει σπάσει τα νεύρα. Για παράδειγμα, μου έχει σπάσει τα νεύρα η μουσική. Αυτός ο θόρυβος. Ακολουθεί το δεν είναι δυνατόν.
Για παράδειγμα, πρέπει να πάτε στη δουλειά και δεν έχετε αυτοκίνητο και πηγαίνετε στη στάση λεωφορείου και περιμένετε. Και μετά συνειδητοποιείτε ότι το λεωφορείο έφυγε πριν 3 λεπτά. Και παθαίνετε σοκ, νευριάζετε, γιατί το λεωφορείο κανονικά έπρεπε να έρθει αργότερα, αλλά έφυγε νωρίτερα. Και λέτε, δεν είναι δυνατόν. Δηλαδή, πώς γίνεται να συμβαίνει αυτό? Ακολουθεί το μη μου λες τι να κάνω. Για παράδειγμα, είστε όλη μέρα στο σπίτι και βλέπετε τηλεόραση. Και η μητέρα σας έρχεται στο δωμάτιό σας και σας λέει, πήγαινε καλύτερα, σκούπισε ή σφουγγάρισε. Και εσείς της λέτε, νευριασμένος ή νευριασμένη, μη μου λες τι να κάνω. Μετά έχουμε το δεν θέλω να σε βλέπω. Για παράδειγμα, χωρίσατε με το αγόρι σας και αυτός σας παίρνει ακόμα τηλέφωνο και θέλει να συναντηθείτε. Αλλά εσείς είστε θυμωμένοι μαζί του και δεν θέλετε να τον βλέπετε μπροστά σας. Και του λέτε, δεν θέλω να σε βλέπω. Μη με παίρνεις άλλο τηλέφωνο. Ακολουθεί το να πάρει. Για παράδειγμα, είστε φοιτητής και ξεχάσατε ότι έπρεπε να κάνετε μία εργασία για αύριο και το θυμηθήκατε το βράδυ και λέτε να πάρει. Πώς δεν το θυμήθηκα πιο πριν? Γιατί τώρα θα πάτε στο πανεπιστήμιο και στο μάθημα χωρίς εργασία. Μετά έχουμε το φύγε από μπροστά μου. Για παράδειγμα, μαλώνετε με τον αδερφό σας για το τι χρώμα θα βάψετε το δωμάτιό σας. Και επειδή αυτός επιμένει στη δικιά του γνώμη και εσείς επιμένετε στη δικιά σας και δεν βγάζετε καμία άκρη, του λέτε φύγε από μπροστά μου. Δεν θέλω να σ' ακούω άλλο. Ακολουθεί το δεν σε αφορά. Για παράδειγμα, συνέβη κάτι στη δουλειά και είστε πολύ απογοητευμένος και θυμωμένος ή απογοητευμένη και θυμωμένη και ένας γνωστός σας λέει ότι δεν έπρεπε να το χειριστείτε έτσι, έπρεπε να κάνετε κάτι άλλο και εσείς του λέτε δεν σε αφορά. Δηλαδή δεν σε αφορά τι θα κάνω και τι δεν θα κάνω. Ακολουθεί το ντροπή σου. Για παράδειγμα, βλέπετε τον γείτονά σας να πετάει τα σκουπίδια έξω από το κάδο απορριμμάτων και πηγαίνετε και του λέτε ντροπή σου, γιατί αυτό που κάνεις μολύνει το περιβάλλον. Ακολουθεί το είμαι πολύ θυμωμένος, θυμωμένη. Για παράδειγμα, κάποιος σας χτύπησε το αυτοκίνητο και εσείς έχετε θυμώσει πάρα πολύ επειδή δεν ξέρετε ποιος το έκανε και λέτε είμαι πολύ θυμωμένος. Αν είστε άντρας ή αν είστε γυναίκα λέτε είμαι πολύ θυμωμένη. Μετά έχουμε το έχω εκνευριστεί πολύ. Για παράδειγμα, πρέπει να πάτε στο γιατρό επειδή δεν νιώθετε καλά και τελευταία στιγμή ο γιατρός σας λέει
ότι δεν μπορεί να σας εξετάσει. Και εσείς λέτε, έχω εκνευριστεί πολύ με όλο αυτό. Και τέλος έχουμε τα νεύρα μου έχουν γίνει κρόσια. Για παράδειγμα, σας παίρνει τηλέφωνο το αφεντικό σας και σας λέει ότι θέλει να μιλήσετε. Και όταν πηγαίνετε στο γραφείο του για να μιλήσετε, σας ανακοινώνει ότι απολύεστε. Και έτσι είστε πολύ θυμωμένος ή θυμωμένη και λέτε, τα νεύρα μου έχουν γίνει κρόσια. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μία όμορφη εβδομάδα. Γεια σας!